Καλώς ορίζω όλους τους Pokemon fans, παρακολουθεί τον Αντρίκο και σήμερα ο Αντρίκο παρέα με τον Dunk στα χειριστήρια θα παίξουμε Pokemon Colosseum πήγα να πω. Pokemon Champions. Θα παίξουμε στο Gamecube το Pokemon Champions. Not. Στο Switch θα παίξουμε Pokemon Champions. Δεν καταλάβατε. Στο Switch. Καλά ακούσατε. Δεν πάμε να το ξεκινήσουμε να δούμε τι είναι το Pokemon Champions που μου στέλνουν μηνύματα. Οι τηλεθεατές μας στέλνουν μηνύματα οι τηλεθεατές μας. Ναι. Οκ. Μεταξύ μας. Πείτε μας δύο λογάκια για αυτό το πράγμα. Οκ. Pokemon Champions. Με λίγα λόγια, το attempt της Nintendo να κάνει recreate το Pokemon γνωστό και ως online competitive game. Γιάννη, βάζεις εδώ beep, ξέρεις γιατί, ναι. Παναγία και Χριστέ μου. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε να πούμε το εξής. Pokemon Champions δεν είναι σαν τα κλασικά Pokemon titles τα οποία γνωρίζει ο κόσμος. Δεν έχει ιστορία, δεν έχει gym leaders. Είναι ένα knock-off από ένα Battle Simulator που ήδη ξέρετε αρκετοί από το χωριό. Well, όχι ακριβώς knock-off, είναι απλά το official attempt της ίδιας της Nintendo να φτιάξει ένα Battle Simulator, το οποίο προσωπικά για μένα για την ώρα είναι αρεστό, ένας πολύ ωραίος τίτλος και με τα χαράς μου να σας δείξω 2-3 πραγματάκια εδώ πέρα που... Οκ, δεν λέω ότι με ενθουσιάζουν σαν Pokemon player προσωπικά. Pokemon Scarlet αγάπη μου για τα επόμενα 10 χρόνια τα οποία φάνει server πάνω. Σε αυτό συμφωνώ. Αλλά ναι, για να είμαστε σωστά εξηγημένοι. Έχουμε και λέμε για αρχή. Τι έχουμε και λέμε? Ότι εκτός από το ότι είναι ένα battle simulator, μερικοί θα το δηλώνουν και στην κατηγορία του gacha. Αρχική εξήγηση γιατί το λέω αυτό. Το line-up mechanic το οποίο έχει προσθεθεί. Ότι έχει πάρει πολύ από Unite. Όχι ακριβώς Unite. Φαντάσου μέσω gacha τύπου Honkai, τύπου Genshin. Δεν ξέρω. Αισθάνομαι ότι είναι ίδια λογική. Ότι έχει ένα πράγμα σαν κλήρωση που για να βρεις αν θες ένα τέτοιο, ένα δώρο, ένα αυτό. Ουσιαστικά ναι, δουλεύει σαν κλήρωση. Θα σου δείξω τώρα και σε τι εννοώ. Δώσ' μου 2 λεπτάκια. Recruitment. Ουσιαστικά ένας από τους δύο τρόπους για να έχεις Pokemon σε αυτό το παιχνίδι. Τον δεύτερο θα τον εξηγήσω λίγο πιο μετά, που είναι πιο versatile, αλλά από τη μία θεωρείται ότι θα πρέπει να, και υπονοείται δηλαδή, ότι θα πρέπει να έχεις έναν ήδη υπάρχον τίτλο στο Switch σου για να μπορέσεις να κάνεις την κίνηση που λέω. Για αρχή πάμε στο ένα κομμάτι. Line up at no cost. Αρχική εξήγηση. Κάθε μέρα έχει και από ένα free recruitment. Τώρα, αυτό είναι normal, αλλά επειδή μιλάμε για μένα, εννοείται ότι δεν μου φτάνει το free recruitment κάθε μήνες, γιατί έχει κάτι πολύ ωραίες επιλογές που θα δούμε τώρα. Και εννοείται το intro. Το Garchomp είναι του Brooks εδώ, ξανά. Οκ. Τι εννοούσα gacha? Έχεις ένα μικρό selection από Pokemon το οποίο σου δίνει κάθε recruitment attempt. Και ναι, είναι θεωρείται ουσιαστικά σαν gacha. Μπορείς να επιλέξεις ένα από αυτά και να το έχεις είτε προσωρινά στην ομάδα σου, είτε μόνιμα. Τώρα εννοείται ότι... Σου λέει ότι θα το πάρεις για 7 ημέρες ή θα το πάρεις με πόντους. Πόντους και specific objects. Συγκεκριμένα ένα διαφορετικό currency το οποίο δίνει το παιχνίδι σαν reward στους παίκτες. Μπορείς να το πάρεις και από το tutorial. Θα πω λίγο πιο μετά στο tutorial γιατί είναι ένα topic από μόνο του, νομίζω, δηλαδή μπορούμε να το συζητήσουμε σε άλλο βίντεο αυτό. Αλλά η απλή εξήγηση. Μπορείς να πάρεις το Pokemon Champions. Απλά χοντρικά στο tutorial σου δείχνει κάποια πράγματα και σου δίνει αυτό το ticket, το περίεργο. Αυτό ακριβώς. Πολλές φορές μπορείς να το πάρεις και από competitive, αλλά όπως είπα θα το εξηγήσω πιο μετά για να είμαι πιο σωστός και από Events βγάζουν που κερδίζει τέτοιο εισιτηριάκι. Τώρα events από ό,τι γνωρίζω όχι. Φάση περιμένουμε κάποια events, αλλά νομίζω θα πάρει καιρό. Το σίγουρο είναι ότι θα πάρει καιρό. Επειδή φαντάσου ότι μόλις φέσκο βγήκε το παιχνίδι αυτό σε αυτή την περίπτωση, οπότε με τα συγχωρήσεις που κολλάω, αλλά καταλαβαίνεις ότι και εγώ ακόμα μαθητής είμαι. Ναι, σε αυτό σίγουρα. το κομμάτι. Αρκετοί είναι ακόμα στην αρχή, δεν είμαστε οι μόνοι. Recruitment τζάμπε για 7 μέρες.
Απλά εγώ εννοείται ότι κάποια Pokémon τα θέλω μόνιμα. Και επίσης. Άλλη ερώτηση που θα ρωτήσουν οι τηλεθεατές. Αυτά τα points τα αγοράζεις με χρήματα? Κοίταξε. Είναι versatile. Μπορείς να τα αγοράσεις με χρήματα. Υπάρχει δηλαδή το pay to win κατηγορία που δεν είναι τόσο pay to win, είναι απλά πιο πολύ παραπάνω box space. Δηλαδή το 21 προς τα 35 που βλέπεις πάνω-πάνω. Ναι. Είναι πιο πολύ ο χώρος των κουτιών που έχω, δηλαδή πόσα Pokémon μπορώ να κρατάω σε ένα save. Οπότε αυτό μετά για κάποιους δηλαδή καταλήγει λίγο ζόρι, άμα έχεις δηλαδή ήδη πολύ καλά εκπαιδευμένα Pokémon, είτε Pokémon τα οποία δεν θέλεις να τα διώξεις επειδή shiny hunting. Ναι. Εννοείται ότι υπάρχουν shiny hunters σε αυτό το παιχνίδι, που τέτοια τύχη για μένα γενικά, αλλά τέλος πάντων. Ναι, δεν θα είχα υπομονή να κάνω 1000 soft reset για να πάρω ένα shiny hunt, αν είναι και άξιο κιόλας. Soft reset. Μην ξανακούσω αυτή την ορολογία, δεν δουλεύει με soft reset το παιχνίδι. Μεταξύ μας. Είναι όπως είπα το gacha mechanic. Παίρνεις ένα. Δεν ισχύει αυτό που λέμε το πίτι από ό,τι έχω καταλάβει μέχρι τώρα. Ναι, απλά λέω για τις legacy κασέτες ότι τις παλιές ότι κάναμε αυτό για να πετύχουμε κάτι shiny. Αυτό λέω. Οι παλιές καλές legacy. Ναι. Τα Typhlosion αγάπη μου, σε θέλω σε shiny. Εννοείται ρε εσύ, τα Typhlosion αγαπάμε. Βασικά σχισού η Typhlosion για να είμαι σωστός, γιατί ήταν και είναι ίσως από τα πιο σπασμένα competitive Pokémon τα οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Με καλό setup εννοείται, πάντα. Γράψτε με στο σχόλιο ότι χρησιμοποιείτε εσείς για να συγκρίνουμε και πράγματα. Μπορούμε να το δούμε αυτό κάποια άλλη στιγμή γενικά, αλλά έχουμε για αρχή, όπως είπα πριν, το recruitment. Προσωπικά, εκτός από το ότι σου δίνει το Pokémon, σου δίνει και κάποιες επιλογές. Αν παρατηρήσεις, έχουμε moveset, συγκεκριμένα ability και συγκεκριμένα boosted status. Τα ability αυτά που θα ρωτήσουν είναι συσχετισμένα με τα προηγούμενα παιχνίδια, είναι καινούργια abilities? Από όσο γνωρίζω μέχρι τώρα είναι συσχετισμένα με τα προηγούμενα παιχνίδια. Έχουν γίνει ορισμένες αλλαγές τύπου ένα patch ratio από την Nintendo. Άρα έχουν πειρακτεί λιγάκι, ναι, κατάλαβα. Αρκετά. Τώρα θα εξηγήσω συγκεκριμένα μία από την οποία την ξέρω, θα το δούμε μετά σε λίγο, αλλά είναι μία η οποία για μένα δυστυχώς ένα δάκρυ κύλησε από το μάτι μου όταν έμαθα ότι συνέβη αυτό. Τον νερφάραν δηλαδή, ναι. Τον νερφάρανε και φοβάμαι ότι όταν μπει το Urshifu μέσα δεν θα πέρασε καλά. Για όσους γνωρίζουν ήδη γιατί τι πάω να πω, να ξέρετε ότι η Nintendo λίγο μας είπε όχι, δεν πρόκειται να περάσεις καλά με αυτά τα Pokémon. Ναι, το nerf για αυτούς που ζουν κάτω από πέτρες σημαίνει ότι έχει υποβαθμιστεί κάτι από ότι δούλευε καλύτερα πριν σε μάχη. Αυτό. Άρα αυτά είναι τα 10 Pokémon που βλέπουμε μπροστά εδώ. Αυτά είναι τα selection που μου έχει δώσει στο τωρινό recruitment. Εννοείται ότι μπορείς να πληρώσεις με victory points αντίστοιχα για να ξανακάνεις recruit μες στην ημέρα. Το οποίο αναλόγως πως το παίζεις θα το πρότεινα, εξαρτάται πάντα τι θέλεις του κάθε παίκτη και περισσότερο το αν όντως γουστάρεις να πας τόσο μακριά για ένα Pokémon. Θα πω γιατί το λέω. Αυτός δεν είναι ο μόνος τρόπος. Θα το εξηγήσω λίγο πιο μετά. Αλλά είναι ένας από τους τρόπους που μπορείς να βάλεις Pokémon σε αυτό το παιχνίδι. Τώρα θα μου πεις τι μαλακίες λέω. Ο β' τρόπος είναι το home που περνάς από τις άλλες κασέτες. Το home που περνάς από τις άλλες κασέτες. Απλά να πούμε στους τηλεθεατές ότι αν περναστεί από το home στο Champions δεν μπορεί να το επιστρέψεις πίσω. Όχι, μπορείς. Μπορείς. Έχουν βάλει άρα support για επιστροφή. False alarm. Ναι, false alarm αυτό, κατάλαβα. Και το πιο σημαντικό, δεν χρειάζεσαι μόνο να έχεις Switch σε αυτήν την περίπτωση. Μπορείς να τα περάσεις και από το Pokemon Go με το home support. Οκ. Άρα από το Go μπορεί να το περάσει στο home και από το home στο Champions. Αυτό, δηλαδή έχεις ένα alpha versatility και για αυτούς που δεν έχουν Switch και θέλουν λίγο πιο ανοιχτό κομμάτι. Και το λέω για αυτούς που δεν έχουν Switch γιατί ξέρουμε ότι το Champions αυτή τη στιγμή έχει γίνει release για Switch. Αλλά αν δεν κάνω λάθος, δεν θα πω ακριβή ημερομηνία, αλλά θα πω ότι περιμένουμε μεταξύ Ιούνιο και Ιούλιο να έρθει και στο κινητό. Ναι, οπότε θα το αναμένουμε και σε iOS και σε Android. Πρώτο release από ό,τι γνωρίζω, επειδή είμαι iOS user, έρχεται σε εμάς. Και λίγο πιο μετά το παραλαμβάνει και το Android και έχουμε Universal Compatibility. Μέχρι τότε ξέρω ότι θα έχουν μπει και πολλά άλλα Pokemon
προτού συνεχίσω να μιλάω για κάτι άλλο, θα κολλήσω λίγο σε αυτό το κομμάτι. Δεν έχουν μπει όλα τα Pokemon αυτή τη στιγμή. Pokemon λείπουνε και το πιο σημαντικό, δεν έχουμε καθόλου baby forms. Ναι, αυτές που βγαίνουν από τα αυγά δηλαδή. Τα Fanfi και τα... όχι το... Fanfi, Pachirisu, η Molga, αντίστοιχα. Που δυστυχώς αυτό έχει νερφάρει τα δικά μου set κατά πολύ. Θα το πω προσωπικά, αλλά παρακαλώ Nintendo, Pachirisu, όποτε μπορείτε. Δεν το κρύβω, είχα δει σε VGC να παίζουν και με αυτές τις forms. Ναι, είναι... σε εισαγωγικά κάνουν heavy setup, αλλά είναι πολύ versatile άμα ξέρεις να τις χρησιμοποιήσεις και είναι και πολύ fun. Επίσης, Pachirisu, αγάπη μου, γιατί... λατρεία μου. Γενικά. Λοιπόν, τώρα για να προχωρήσουμε λίγο στο κομμάτι που ξεκινήσαμε, recruitment. 1. Τώρα εγώ θα το κάνω μόνιμο γιατί Mr. Rime το χρειαζόμουν καιρό τώρα σαν Pokemon, για να εξηγήσω. Οπότε το αγοράζουμε. Βασικά όχι, θα το κάνω με το currency. Μόνο και μόνο για να κάνω save για μετά. Για το άλλο κομμάτι που θέλω να δείξω. Okay. Mr. Rime permanently. Τώρα αυτή τη στιγμή έχω 22 Pokemon στο κουτί μου, συμπεριλαμβανομένου και του Mr. Rime. Πριν συνεχίσω το κομμάτι που έλεγα πριν, όποιος θέλει πληρώνει για recruit ξανά. Why not? Απλά δεν το προτείνω άμα δεις ότι είσαι π.χ. σαν εμένα αυτή τη στιγμή 645 VP. Δεν έχω παίξει πολύ και θα πάω και στο άλλο topic μετά, αλλά έχω κάνει και κάποιες άλλες κινήσεις που θα δούμε τώρα που χρησιμοποιούν VP. Και μία από τις πιο σημαντικές είναι αυτή η οποία είναι και όλο το point, ουσιαστικά και όλο το fun σε αυτό το παιχνίδι. Το train mode. Τώρα θα μου πεις train mode. Είναι σε το κλασικό train mode που ξέρουμε τις κασέτες? Όχι. Εδώ πέρα είναι το τέλειο sandbox για να κάνεις train. Εδώ πέρα εσύ είσαι ο αρχηγός σε ό,τι πας να κάνεις. Ο Typhlosion! Α, ναι, το καλό μου αγόρι εδώ πέρα. Σήμερα το πρωί τον έκτιζα. Special attack, special defense εννοείται. Ένα απλό καλό setup για αυτούς που θέλουν να περάσουν καλά και δεν θέλουν να κάνουν hardcore πράγματα γενικά στο competitive. Dragonite κλασικά, Lucario, Dragonite. Serperior που μου αρέσει και εμένα. Serperior είναι προσωρινό addition γιατί έχουμε τα αγόρια εδώ πέρα. Ναι. Τον οποίο δεν μπορώ να του πω όχι γιατί από τη στιγμή που έχουν γυρίσει πολλά παλιά mechanics πίσω σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, οπότε είναι overused αυτό. Να μου πεις εισαγωγικά τα περισσότερα πλέον είναι overused. Ειδικά το Scovillain, δηλαδή έχω και το τοξικό setup το οποίο είχα πει παλιότερα ότι χρησιμοποιώ. Δηλαδή ποιος θέλει να κάνει διάλειμμα αυτό. Αλλά αρκετά με αυτό. Για να συνεχίσουμε πίσω στο κομμάτι sandbox. Mr. Rime. Το Pokemon το οποίο κάνουμε recruit πριν από λίγο. Ας πούμε ότι κάτι δεν μ' αρέσει. Ναι. Απευθείας το αλλάζω για την πάρτι μου. Πες ότι θέλω να του δώσω λιγότερο speed και να κάνω focus στο special defensive area. Άρα αλλάζει έτσι εύκολα από εδώ. Ακριβώς. Ένα πράγμα το οποίο θα παρατηρήσουμε με τις αλλαγές είναι ότι όπως βλέπουμε κοστίζουν victory points. Ναι. Τα οποία γίνονται calculate ακριβώς από κάτω. Εννοείται ότι όσο περισσότερα αλλάζεις τόσο πιο πολλά victory points κοστίζει το Pokemon, αλλά αξίζει τον κόπο για μετά. Όπως είπα, sandbox κομμάτι. Μπορείς να διαλέξεις ability, το πιο σημαντικό πράγμα. Εσύ είσαι το αφεντικό σε αυτό. Ναι, καλό αυτό. Άρα στην ουσία τροποποιείς αυτό που θες με χρέος τα victory points. Ναι. Αυτό ακριβώς, δηλαδή screen cleaner που oh my god έχουν βάλει το screen cleaner. Όπως έλεγα ακόμα και εγώ μαθητής είμαι, οπότε ψιλοβλέπω λίγο τι έχουν βάλει στο παιχνίδι επειδή δεν κάνει constantly update αυτή τη στιγμή αλλά γίνεται updated πολύ συχνά. Σε σημείο δηλαδή που περιμένουμε και καλό content. Τώρα δεν θυμάμαι την ημερομηνία για να είμαι ακριβής. Και εδώ πέρα είναι το
δωμάτιο των μαγικών που λατρεύω περισσότερο. Ό,τι κίνηση θέλεις, τη βάζεις. Ό,τι ονειρεύεσαι, το dream setup σου εδώ πέρα. Οκ, καλό αυτό. Και το πιο σημαντικό, one cheat KO moves. Ναι. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω, αυτά επιτρέπονται στα battles? Είναι κανονικά. Okay. Δηλαδή έχουμε strategies με κάποια άλλα abilities όπως το No Guard. Γνωστό ότι οποιαδήποτε κίνηση Pokemon γίνει είτε από το χρήστη είτε από τον αντίπαλο θα πετύχει με 100%. Οπότε μπορείς να βάλεις μια κίνηση σαν το Entrainment που διδάσκει το ability ενός Pokemon σε ένα άλλο και απλά να δημιουργήσεις κάτι συνδυασμούς υπερβολικούς θα έλεγα για μένα, αλλά ναι. Καταλαβαίνεις το σκεφτικό μου. Όπως είπα πια άλλη μια φορά, VP, πρέπει να έχεις υπερβολικά πολλά πριν πας να κάνεις training, γιατί άμα θέλεις να το κτίσεις perfectly πρέπει να προσέχεις. Εδώ πέρα λίγο θα βάλω special tag για να είμαι σωστός, να το κάνω balance out και από το Lex και το Nature. Αυτό ακριβώς, δηλαδή το Ultimate Sandbox. Εδώ πέρα εσύ είσαι το αφεντικό. Το πιο σημαντικό, ότι το Pokemon Showdown σου δίνει ένα versatility το οποίο παλιά στα παιχνίδια έκανες grind γι' αυτό. Δεν λέω ότι μου αρέσει η ιδέα του, γιατί... Ναι, ότι έπρεπε να βρεις ίδια Pokemon, να τα ταιριάξεις και... Όχι μόνο αυτό, item grinding συνήθως, πολλές φορές δηλαδή memes, status changers, ability changers, ναι. Και γενικά πολύ παραπάνω ώρα από αυτό. Που ήθελες Scarlet Violet, θυμάμαι. Special defensive, θέλω να τον βάλω careful, αλλά θέλω βασικά να τον βάλω το attack γιατί δεν το χρησιμοποιώ καν το attack. Να ξέρεις το Sucker Punch, αλλά νομίζω special είναι, όχι. Λοιπόν, και εννοείται το κερασάκι στην τούρδα για ένα αρχικό setup. Όπως είπα πριν, Victory Points. Με το που πατήσω και έχω ήδη το training session έτοιμο. Ναι, σου χρεώνει τα Victory Points πήραξες. Αλλά, ναι. Plot twist. Ένα ακόμη κομμάτι το οποίο παίρνεις συνήθως από το training και πολλές φορές μπορείς να πάρεις και από το rank up στα rank battles είναι τα training tickets. Οπότε χρησιμοποιώ training tickets και δεν χάνω τίποτα. Τώρα για λόγους απλότητας και για λόγους των θεατών θα χρησιμοποιήσω Victory Points. Okay. Αλλά κρατήστε το γεγονός ότι υπάρχει και ένα alternative από πίσω. Και τώρα έτσι διαμαγείας το Mr. Rhyme που είχαμε πριν είναι ένα perfectly balanced special για να setup. παίξει τη μάχη. Ακριβώς. Λοιπόν, μιλώντας για τις μάχες, και ευχαριστώ που το φέραμε εδώ πέρα, Ανδρίκο, έχουμε τις περισσότερες επιλογές που μπορεί να σκεφτεί ο πλανήτης. Ranked, casual, προσωπικές και το αγαπημένο online διαγωνισμοί. Ναι, ξέρω φίλο μου που μου φέρνει κάθε 2 εβδομάδες να του συσκευάσω το Joy-Con. Yeah! Επειδή το σπάει οπότε χάνει. Είναι καλός παίκτης όπως καταλαβαίνετε κύριε. Όλοι μας περνάμε από αυτή τη φάση, λίγο πολύ. Εγώ απλά τα προσέχω τα Joy-Con. Άρα γι' αυτό δεν θέλατε να σας δώσω το χειριστήριο μου, το σπάσετε. Εν μέρει και αυτός ο λόγος. Ωραία. Λοιπόν. Επί Πασόκ σπάγαμε και πιάτα να θυμίσεις τη Τετάρτης. Ωραίες εποχές, πάμε να παίξουμε μάχη. No comment. Λοιπόν, πάμε για το πρώτο fight της ημέρας. Πρώτα απ' όλα θα παρατηρήσουμε ότι κάποια πράγματα έχουν αλλάξει. Τα evolutions από τη Legends ZA πλέον είναι μέσα στο παιχνίδι και επισήμως. Τα evolutions, ναι. Και μιλάμε για τίποτα άλλο εκτός από τα Mega Evolutions. Το ένα mechanic το οποίο προσωπικά περίμενα από την X και Y να γυρίσει και πες με έκπληκτο γενικά. Δεν περίμενα να γυρίσει σε τέτοιο δραστικό ρυθμό. Αλλά το λατρεύω εννοείται. Έχουμε και λέμε τώρα. Επειδή δεν θέλω να το κάνω αυτό το setup μέρες τώρα. Βασικά δεν θα το αλλάξω τώρα, θα το κρατήσω για μετά.
Θέλω να κάνω μια δοκιμή να δω limit test για αρχή σε αυτή την ομάδα. Γιατί δεν έχω παίξει καθόλου με αυτή με την ομάδα όπως είναι. Ναι. Και ένα άλλο ωραίο κομμάτι το οποίο θα δείξω εδώ στους τηλεθεατές. Μία από τις ωραίες επιλογές τις οποίες πήραμε είναι όπως και στο άλλο παιχνίδι. Διαλέγεις τη μουσική θέση είναι εδώ. Διαλέγεις τη μουσική θέση. Καλό αυτό, ναι, στο δίνω. Εγώ προσωπικά, όπως είπα, δεν μπορώ να ησυχάσω καθόλου, οπότε... Sun and Moon. Ναι. Ναι, και μπορώ να πω, εκτός το έχουμε δείξει στο κανάλι, εννοείται Sun and Moon και Brilliant Diamond Shining Pearl έχουμε δείξει και Let's Go Pikachu έχουμε δείξει. Μπορείτε να δείτε τις playlists στο κανάλι, τζάμπα είναι. Κάντε και ένα subscribe και ένα like, και αυτό τζάμπα είναι ακόμα. Αλλά για τους μερακλείδες έχουμε και το πλήκτρο, το συμμετοχή αν το έχετε στα ελληνικά, ή το join, που εκεί έχει άλλα ωραία πράγματα και βιντεάκια να δείτε για το κανάλι εδώ. Οπότε, προχωράμε στη μάχη. Με τα χαράς. Και μας βοηθείτε να παίρνουμε και battle points, εδώ να μας δείξουμε τα επόμενα. Victory points, μην τους μπερδεύεις. Ναι, victory points. Το άλλο ήταν στο Unite κάπου άλλο που δεν θυμάμαι τώρα. Ναι. Το battle points που ψάχνεις νομίζω ήταν στη Scarlet. Όχι, League points ήταν αυτό. Όχι, κοίτα, νομίζω ότι είχε legit είχε battle points στη Scarlet, αλλά δεν θυμάμαι σε ποιο σημείο. Αλλά ξέρω σίγουρα ότι αν παίζεις σε official σου δίνουν πόντους για να συμμετέχεις στα τουρνά τους ή άλλως. Okay. Ένα βασικό κομμάτι με τις μάχες. Οι μάχες είναι 3v3. Μπορεί να φέρνεις 6 Pokémon στην ομάδα, μπορεί να μπουν μόνο 3 όμως στη μάχη. Και εδώ είναι η σοφή επιλογή. Πρέπει να ξέρεις τι να κάνεις. Το σημαντικό είναι ότι βλέπεις και την ομάδα του αντιπάλου σου, οπότε μπορείς να κάνεις κάποιους υπολογισμούς, κάποια prediction συνήθως. Ναι, και επίσης έχει και timer, οπότε νομίζω πρέπει να κάνουμε τις επιλογές που πρέπει. Δεν χρειάζεται. Έχω ήδη διαλέξει την ομάδα που θέλω. Απλά βλέπω λίγο την αντίπαλη ομάδα για να σιγουρέψω το setup. Ναι. Το Άζο με τρομάζει πάρα πολύ. Ναι. Το λέω από τώρα. Είμαστε με την ομάδα σου, οπότε μην αγχώνεσαι. Ειδικά με τα φλός. Είναι unseen fist, εντάξει. Μπορούμε να τρέξουμε αυτά. Και απλά να κάνω την προσευχή μου να μην με κόψει ο Άνσο το Azumarill. Αυτό είναι το πιο βασικό. Όλα τα υπόλοιπα γίνονται. Διπλή μόνη είχες βάλει. Μόνη. Μόνη, οκ. Ούτως ή αλλιώς εκείνη που έχω και το μεγαλύτερο rank αυτή τη στιγμή. Εννοείται ότι μπαίνει με Azumarill, οπότε δεν περίμενα κάτι άλλο. Νομίζω μπορώ να ταγκάρω τουλάχιστον ένα hit. Είναι πιο πολύ speed attacker και κάνω και άλλο speed. Σε με το Stone Axe που βλέπω ωραίο damage. Διακρίνω ότι δεν λέει HP, το λέει με ποσοστό. Είναι περίεργος, το είδα και εγώ αυτό. Θέμα. Τι, έκανε recoil damage από κάποια επίθεση που δεν πρόσεξα. Belly drum. Α, ναι. Άμα γνωρίζεις τι εστί Belly drum, γνωρίζεις ότι είμαι λίγο σε κίνδυνο. Ρίχνει defense attack, μειώνει HP, αλλά ναι. Όχι, μειώνει HP, κάνει raise attack defense. Ναι, αυτό. Αλλά raise attack defense νομίζω, και μειώνει HP, ναι. Βασικά τα μαξάρει από ό,τι θυμάμαι, αλλά επειδή είναι σε καλό στόχο, δεν φοβάμαι. Άκυρο, το παίρνω πίσω. Κοίτα, το μόνο που θα έκανα στη θέση σας είναι να βάλω ένα Pokemon με ένα quick attack να το ρίξει με τη μία. Να μου πεις έχει defense αυτός, πώς θα το ρίξει. Ναι, είναι λίγο tricky. Okay. Ναι, και έχουμε και weakness και στα δύο, οπότε δεν μας πήγε καλά αυτή η μάχη. Όχι, θα μας πάει καλά αυτή η μάχη. Γιατί κανείς δεν ξέρει πόσο μακριά μπορώ να φτάσω για ένα victory. Και τώρα θα δούμε και το Mega Golard εκτός από τη Legends Ace Action. Βασικά για ένα move. Αλλά το κάνω έτσι για να δούμε λίγο το look. Δες εδώ ομορφιά. Κάνουμε ένα flex. Νομίζω το ζω. Όχι, δεν το ζω. Όταν γίνει Mega, τι types παίρνει? Παραμένουν τα ίδια types, απλά αλλάζει το ability. Δεν ξέρω ότι στο Mega κάτι αλλαγές που είμαστε. Νομίζω είμαι λίγο πολύ άτυχος για πρώτο fight της ημέρας, αυτό που το είχα υπολογίσει. Πιστεύω ότι η φωτιά του Αφρόσου μπορούσε να γίνει καλύτερη, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση.
attack επί 4 βλέπετε εδώ. Βασικά είναι τερματισμένο το attack. Το belly drum είναι max attack. Ναι. Okay. Και εδώ απλά κάνω το σταυρό μου και εύχομαι outspeed. Αλλιώς πάει το πρώτο fight για την ώρα. Αλήθεια, υπήρχε άλλο Pokemon που θα το Το Dragonite 100%. Ναι. Επειδή έχω multi-scale Ναι. στο Με Max μόνη Health. εξαίρεση αν είχε βάλει στο Azumarill καμιά ice κίνηση. Όχι, δεν χρειάζεται. Έχω extreme speed όπως και να είναι. Κακήν κακώς δεν έφερα το Dragonite, αλλά είναι λίγο επίφοβα τα Azumarill σε αυτό το setup. Λίγο πολύ. Ήταν αυτοκίνητο αυτό που πέρασε. Οκ, δεύτερο fight και εδώ πέρα δεν ξανακάνουμε τα ίδια λάθη. An opponent has been found. Το επόμενο καλό μου θύμα. Έλα εδώ. Dear Dunk. Dunk είπαμε έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Dunk Derek on the internet. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε Blastoise, Machamp. Gardevoir. Οκ, ξέρω ήδη το setup του, δεν τον φοβάμαι καθόλου και έχω φύγει full course για τρέλες. Λοιπόν, το καλό είναι ότι δεν τρέχει κάποιο Pokemon το οποίο μπορεί να καθαρίσει το field, οπότε μπορεί να κάνω setup στο Nax, κάνω outspeed 10 στα 10. Ωραίοι χαρακτήρες, το μεταξύ μπορείτε να τους πειράξετε στο μαλλί, στο μάτι, στα αυτά, στα εμφανισιακά το appearance. Εμφανισιακά μπορείς, είναι κάτι το οποίο θα εξηγούσα λίγο πιο μετά. Ναι. Αλλά πάλι καλά που το φέρεις στο τραπέζι. Σάκνες. Επειδή ξέρω ότι να ξεκινήσει ένα παιχνίδι συνήθως τα ρωτάει αυτά. Και μετά εντάξει μπορείς να πειράξεις. Εννοείται, μπορούμε να το δούμε και μετά. Ναι, δεν μ' άρεσε αυτό. Κάνει Mega και να κάνει μετά. Dazzling Gleam είναι αυτό. Θα με κόψει one shot. Ή Moonlight. Moonblast. Ακόμα χειρότερο. Είναι Dragon, το τέτοιο δεν θυμάμαι. Το Cleavor. Όχι, είναι Rock Bug. Α, Rock Back, ναι. Αλλά εννοείται ότι κάθε Mega κάνει outspeed. Αυτό. Και έχουμε κάνει setup τα stones. Ξέρεις τι, το αφήνω. Κοίτα να σου πω, την Arceus την είχα παίξει, τη Legends. Το έχω αντιμετωπίσει, απλά πάει καιρός και το έχω ξεχάσει συγκεκριμένο. Rock Back είναι, απλά χρησιμοποιώ ένα setup το οποίο είναι πιο πολύ crit oriented. Εδώ έρχεται ο πρωταθλητής μου λίγο. Και ίσως το πιο anticipated Mega το οποίο περίμενα από το release του Pokemon Brooksel Champion. για σένα αυτό του πόζα. Το πρώτο που έχω να πω είναι καλημέρα Mega Dragon. Ίσως ξαναλέω, όπως είπα και πριν, από τα πιο anticipated Mega που ήθελα να μπουν στο παιχνίδι εξ αρχής. Αλήθεια, η μορφή αυτή είναι ok ή πιστεύετε ότι πάει καλύτερα? Προσωπικά μου αρέσει γιατί έχουν δώσει στοιχεία από Dragonair και Dratini, οπότε είναι χίλιες φορές καλύτερο για μένα σαν Mega Archaludon. Αυτός ήταν Steel με κάτι άλλο? Steel Dragon. Steel Dragon, ναι. Δεν τον φοβάμαι καθόλου πλάκα. Νομίζω, ναι, μπορεί να μου κόψει κάτι, αλλά λογικά θα πάει για μια άλλη κίνηση που φαντάζομαι. Και... Ναι, δυστυχώς είχαμε εδώ ένα miss. Τεχνικά προβλήματα που και εδώ θα μας το ρίξει. Όχι, δεν μας το ρίχνει. Ability, multi-scale. Όσο είμαι 100% κάνει 50% λιγότερο damage πάνω. Γι' αυτό μου αρέσει να έρχομαι προετοιμασμένος, απλά δεν έχω πολύ καλές επιλογές εδώ. Και δεν έχω και κάποιο super effective λόγω του typing του, εδώ είναι λίγο πρόβλημα. Βασικά όχι λίγο, πολύ σπελάς είναι. Είχα γιατί και τυλμένο στο πρώτο Pokemon στα παιχνίδια ομάδες. Νομίζω ναι, το κόψα. Ναι.
Το κερασάκι στην πίτα. Οκ. Οκ, το παίρνω και φεύγω. Νομίζω... Οριακά το πήραμε. Πολύ καλό κομμάτι αυτό. Τώρα νομίζω τελευταίο του είναι το Gigambit, το οποίο αματσά. Μυρίζομαι Mega Evolution. Πολύ πιθανό να το κάνει. Ξέρεις τι. Καιρός να μάθω το κανάλι πως αυτοκτονικός είναι. Κοίτα, το Machamp είναι αργό. Αυτός έχει βάλει Quicklo για να τον αντιπαραθέσει. Το μεταξύ απορώ γιατί επιτρέπουν Quicklo να κάνει μια άλλη κουβέντα. Και πάλι, τι θα κάνει ένα Quicklo σε ένα... Ξέρεις τι. Απλά γίνομαι βίαιος, δεν έχω άλλη επιλογή. Πώς. Όχι. Ακόμα κρατώ το priority. Εγώ περίμενα να κάνει κάτι καλύτερο. Δεν περίμενα. Τι ήταν αυτό? Το signature move του Incineroar. Darkest Lariat. Ίσως από τα πιο ενοχλητικά moves in general σε αυτό το παιχνίδι και... Ωραίο move, έχει ανοίγει τα χέρια, βγάζει την Pokebox. Ναι, ένα από αυτά που θα εξηγήσουμε μετά είναι ότι το custom Pokemon Throw. Ότι μπορείς να καστομάρεις τον παίκτη όταν θα εμφανίσει το Pokemon στη... Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, αυτά θα τα εξηγήσουμε μετά από αυτό το fight προσωπικά. Ναι. Ή μετά από το άλλο fight, εξαρτάται το win ratio. Γιατί δεν δέχομαι στον εαυτό μου να τελειώσει. Place your bets, κάντε donate στο Super Chat τώρα. Οκ. Δεν έχει κάποιο boost, αλλά παίζουμε. Δεν τον φοβάμαι τόσο. Οκ. Τέλεια. Καλά κάνω και πιστεύω το Typhlosion. Όπως είπα πριν, κάτι το οποίο θα παρατηρήσουμε τώρα στο Victory Screen είναι ότι μετά από κάθε μάχη συγκεκριμένα, όχι μόνο round, γενικά παίρνουμε Victory Points. Ναι. Από αυτό που αδοξοποιήστε για να αλλάξει τα Pokemon σου προς την πριν. Αυτό ακριβώς. Τώρα να πάμε λίγο στο στιλιστικό κομμάτι το οποίο λέγαμε πριν με τον Αντρίκο. Ναι. Το customization. Ξεκινάμε από το shop. Υπάρχουν δύο κατηγορίες shop, που η μία προσωπικά για μένα είναι η πιο ενοχλητική. Το premium shop. Η αγαπημένη μου, είναι για gold diggers. Όχι. Εκτός από το ότι είναι για gold diggers, είναι ότι παίρνεις σαν fair access σε κάποια Mega Evolution τα οποία δεν μπορείς να τα πάρεις αλλιώς. Ναι, είναι προσωπικά. pay to win, yeah! Και το άλλο ήταν one month, είναι πάσο για να παίξεις είναι box, spaces, battle item, battle teams, exclusive missions και exclusive battles όμως. Αγοράζεις και μουσική, ρε αξίζει τώρα να νοικιάσεις μουσική, τι το καλύτερο. Όλοι νοικιάσεις τη μουσική, έτσι δεν τα έχεις στη CD στην βιβλιοθήκη. Εντάξει, εμένα λίγο με πειράζει προσωπικά, αλλά Ναι. πάμε στο δικό μου αγαπημένο shop, Frontier. Και από εδώ με τα battle points παίρνετε τα απαραίτητα πράγματα, το Pokemon στις μάχες. Έχουμε σχεδόν τα πάντα. Από κεράσια σε Ό,τι λειτουργεί πάνω βασικά στο items. Mental Health π.χ. Το οποίο είναι ίσως από τα πιο στρατηγικά ωραία items να μπουν, αλλά περιμένουμε να μπουν και άλλα αυτή τη στιγμή. Εννοείται ότι δεν είναι μόνο αυτά. Έχουμε δηλαδή ένα πολύ ωραίο selection γενικά σαν items, αλλά όπως είπα, είναι και τα Mega Stores, τα οποία πάμε στο στιλιστικό κομμάτι. Ναι. Λοιπόν, όπως είχα περιγράψει και πριν, εννοείται ότι έχουμε να κάνουμε με τα Victory Points και το Victory Point Spending εδώ πέρα. Ναι, οπότε η κάθε εμφάνιση χρεώνεται στο τι θα αντιθείτε και τι θα προσθέσετε στο χαρακτήρ σας. Ναι. Ακριβώς. Οκ, το παιχνίδι δεν με θέλει σήμερα. Και οι γαντάκια, εντάξει, γιατί βλέπω στο ένα χέρι, βλέπεις το άλλο. Γιατί είναι το look, έτσι. Okay. Προσωπικά. Ναι, κατάλαβα.
το δείχνει δηλαδή σαν βασικό look, επειδή στο άλλο έχουμε το... Και το ring αυτό είναι το στάνταρ, το στρόγγυλο που έχει. Το ring αυτό θα το εξηγήσω σε λίγο μετά τα κοσμετικά. Γιατί είναι το όλο gimmick του παιχνιδιού αυτή τη στιγμή. Εννοείται ότι περιμένουμε να αποκτήσουμε και άλλα gimmicks, αλλά έχοντας δει τη Mega Evolution, νομίζω οι θεατές θα είναι πολύ hyped για τα υπόλοιπα από όλα. Γιατί όχι. Ότι θα έχει και... σκουφάκια. Σκουφιά, φαντάνες και ένα καλό γυαλάκι για αυτούς που γουστάρουν. Προσωπικά, μιας και που είμαστε εδώ πέρα, δεν έχω να χάσω και κάτι. Λοιπόν, και εδώ διαλέγεις και τα μάτια. Και μάτια βλέπω και διχρωμίες, όχι μόνο... Ναι, έχουν κάνει μια ψιλοκαλή δουλειά. Να μου πεις, τα μισά είναι από το Pokemon Unite τώρα που το βλέπω το style. Αλλά εδώ είναι που πάμε στο κερασάκι στην τούρτα. Free battle. Ναι, αυτό που πριν ξεκινήσει η μάχη ότι κάνεις μια κίνηση. Όχι αυτό ακριβώς. Είναι απλά οι βασικές πόζες που έχεις. Τώρα, ό,τι θες να φλεξάρεις, ό,τι θέλεις να κάνεις. Ναι, που πάνε τα battle points μου. Yes. Μετά, το άλλο κομμάτι. Throwing styles. Ναι, πώς θα ρίχνεις τα balls. Yeah. Ακριβώς. Γενικά περνάμε από ένα καλό selection και περιμένουμε και περισσότερα να έρθουν αργότερα. Ναι. Όπως είπα, φυσικά ο καλός flexer τα έχει σκάσει χοντρά εδώ. Μην νομίζεις, ακόμα κάνω reconsider τα life choices μου. Ακόμα αποφασίζω τι κάνω με τη ζωή μου αυτή τη στιγμή σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά έχουμε και το victory. Άρα όταν κερδίζει ο παίκτης. Ακριβώς. Και ίσως το αγαπημένο μου category που ναι, φάνε λίγο ξενέρωτο για τους τηλεθεατές τώρα, γιατί θα σας εξηγήσω καν. Απλά θα σας αφήσω να πείτε. Κολλημένη με 3 κομμάτια. Ναι, το πες. Όλες τις επιλογές. Μ' άρεσε Gym Leader Battle στο Μεγκαράβι Αλφα Σαφάρι. Ήταν στη Νέμερο, τώρα δεν θυμάμαι, κόλλησα. Μπορεί να είναι και το ίδιο τώρα και να μην θυμάμαι εγώ σωστά, αλλά ναι, αυτή η μουσική τότε. Δεν πειράζει, ελεύθερο. Λοιπόν. Γράψτε και σχόλιο, ποια μουσική σας άρεσε. Με τα χαράς. Τώρα έχουμε και λέμε. Τι έχουμε και λέμε. Καλή ερώτηση. Πρώτα απ' όλα, missions. Ένα alternative way το οποίο μπορείς να πάρεις victory points καθημερινές. Που ίσως είναι και από τους αγαπημένους μου. Δηλαδή... ότι παίρνεις δωράκια όσο κερδείς πράγματα και μάχες. Ναι. Αυτό ακριβώς. Για παράδειγμα, δες πόσα δευτερόλεπτα απλά θα πλουτίσω χωρίς να κάνω τίποτα πατώντας ένα κουμπί. Ναι, άρα πήραμε όλα τα points τα σημερινά. Αυτό ακριβώς. Και επειδή παλεύαμε πριν, έχω πάρει και κάτι έξτρα. Επίσης, το δεύτερο αγαπημένο μου κομμάτι προσωπικά για αυτό το τίτλο, achievements. Άλλος ένας τρόπος να πάρεις victory points, το οποίο δεν το εξηγεί το παιχνίδι πολύ καλά, και ήρθα να το εξηγήσω εγώ εκ μέρους του. Πρώτη φορά εδώ αποκλειστικά στο κανάλι του Αντρίκο εξηγούμε τι είναι αυτό το πράγμα. Μην μου πεις ότι δεν είσαι εξηγήσει ποτέ σε θεατή πώς δουλεύουν τα achievements σε παιχνίδια σαν αυτό. Στο United πρέπει να το είχε δείξει με τον Bruxel νομίζω. Bruxel! Οκ. Αλλά ας το δείξουμε εδώ. Το έχω δείξει ήδη. Έχω κάνει τα δικά μου claims για την ώρα. Ότι παίρνεις claims και τα achievements του παιχνιδιού, ναι, κατάλαβα. Αυτό. Τώρα θέλω να πάω λίγο στο ψητό. Αυτό το οποίο εξηγούσαμε πριν. Θα χρησιμοποιήσω λίγο τα cosmetics γι' αυτό. Παρατηρούμε το ring. Ναι. Ίσως από τα πιο διαδεδομένα gimmicks και
στοιχεία. Ήδη δοσμένο δηλαδή στο τρέιλερ του Pokemon Champions, στο Omni Ring. Τώρα θα μου πεις, Αντρίκο, τι στο καλό κάνει το Omni Ring? Ναι. Λοιπόν, εκτός από το Mega Evolution, το οποίο έχουμε ήδη στην κατοχή μας για αυτή τη στιγμή, περιμένουμε να προσθεθούν και extra gimmicks στα επόμενα updates. Άρα αυτό έχει να κάνει μια ολόκληρη ανοιχτή καμπάνια του τι gimmick θες να χρησιμοποιήσεις και το πιο σημαντικό, από ποιο generation. Τι εννοώ με αυτό? Από Zimus σε Gigantamax σε Terraform. Terastalize. Δηλαδή, τι άλλο θες να ζητήσεις από ένα παιχνίδι σαν αυτό? Ας ουσία σου δίνει όλα τα... Κατάλαβα. Ναι, περιμένουμε τώρα με τα updates να μπουν και τα υπόλοιπα. Το πιο anticipated gimmick έχει μπει δηλαδή το Mega Evolution. Και περιμένουμε να μας δώσουν και τα υπόλοιπα gimmicks που είναι τα Z-Moves αντίστοιχα, Terastalize. Ναι, τα Z-Moves είχανε φάση. Θυμάμαι. Φοβάμαι τους νεκρόσμα players από τώρα. Έχουμε δείξει Sun and Moon, υπάρχει replay στο κανάλι, δηλαδή έχουμε δείξει όλη και Ultra Sun και Ultra Moon, ήταν τα αγαπημένα μας series. Και Other Than That έχει και ένα mini πάσο το οποίο ήθελα να εξηγήσω. Στο οποίο, εντάξει, ας πούμε ότι έχω καεί λίγο. Season Battle Pass. Ναι, έχεις το Premium Battle Pass κλασικά που είναι με λεπτά και έχεις και το Original το οποίο προτιμώ εγώ που είναι το απλήρωτο. Δεν είναι ότι έχω κάποιο beef με την Nintendo, είναι ότι... Στην ουσία, αν κάποιος θέλει full pay to win, βάζει και τη συνδρομή, βάζει και το Premium Battle Pass. Yeah! Και ναι. Είναι ότι απλά... Full America, ναι. Δεν είναι καν αυτό, είναι ότι απλά συγκρατώ τον εαυτό μου γιατί έχω ήδη δώσει αρκετά λεφτά αυτό το μήνα σε βιντεοπαινίδια εδώ πέρα. Ναι. Νομίζω κάθε σωστός άνθρωπος θέλει λίγο να διατηρήσει την ησυχία του πριν αρχίσει να κάνει και άλλες κινήσεις. Και εδώ κάναμε ανακαίνιση κάποια ηλεκτρολογικά. Ασχέτως αν το switch του κυρίου Dunk από εδώ δεν ήθελε να δουλέψει γιατί κάτι πήραξε από μέσα στην ανάλυση της οθόνης, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Με το συγχωρήσεως, αλλά έχω να το βάλω στο dock αυτό το μηχάνημα δεν ξέρω κι εγώ πόσους μήνες, οπότε... Ναι. Λοιπόν, πριν τελειώσουμε, also ένας ακόμα τρόπος να παίρνεις victory points. Κλικ, πάμε. 2.000 έτσι, στο τίποτα. Γενικά τα victory points είναι overabundance αυτό το παιχνίδι και παίρνεις και έξτρα μετά που συνεχίσουν. Λίγο να ασχοληθείς να παίξεις, κερδίζεις λίγο κάτι. Εκτός από αυτό, κάτσε να δούμε και που είναι. Season End, σαν το Pokemon Go, δηλαδή κάνει rotation τα αυτά στα matches. Rotation, τα seasons και άλλα και πολλά. τα seasons και το... Και επίσης το πιο σημαντικό, όχι, δεν είναι εδώ το πιο σημαντικό που ψάχνω. Αλλά, μιας και που είμαστε εδώ να το αναφέρουμε. Οι δύο κατηγορίες που σου έλεγα στην αρχή. Ναι, μπορείς να πάρεις και να στείλεις το Pokemon Home. Και δέχεται και στέλνει στο Pokemon Go πράγματα. Πολύ καλό αυτό. Οπότε θεωρητικά μιλώντας ότι άμα χτίσεις ένα Pokemon εδώ, το στείλεις στο Home, μετά αν θες να το πάρεις στη Scarlet γίνεται ή όχι? Θεωρητικά όσο δεν υπάρχει κάποια κίνηση η οποία δεν είναι η οποία ναι, δεν αρκεί είναι να υπάρχει υπαρκτή. σε άλλη αυτή. Ναι, αρκεί να υπάρχει στη Scarlet. Άμα Ναι. έχουμε κάποιες κινήσεις τις οποίες κανονικά δεν τις μαθαίνουν στη Scarlet, εκεί θα Δεν έχουμε το λίγο πάρει, πελάτες. ναι. Και αυτό που ήθελα να δείξω τόση ώρα που απλά είχα ξεχάσει ποιο μενού είναι ακριβώς. Ναι. Είναι τα tutorials. Άλλος ένας τρόπος να πάρεις τα βασικά πολλά battle points, victory points και πολλά άλλα access. Είναι ουσιαστικά τα βασικά tutorials. Δηλαδή, Ναι, ότι σου δείχνει πράγματα πώς λειτουργεί το παιχνίδι και σου δίνει μετά το δωράκι αυτό. αυτό για αυτούς που Ναι. μπορεί να ψάχνουν στην αρχή πώς μπορώ να πάρω VP εκτός από τη μάχη. Οπότε για όλους τους καινούριους καλό είναι να δείτε τα tutorials, να αποφεληθείτε από τα πράγματα που σας δίνει εδώ. Και δεν είναι και λίγα αυτά που σου δίνουν να πούμε την αλήθεια. Ναι. Πόσο μάλλον αυτά τα εισιτήρια που τα είδαμε και πριν. Αυτό ακριβώς. Και ένα άλλο mechanic το οποίο δεν εξήγησα πριν αλλά θα το εξηγήσω τώρα είναι δανεικές ομάδες. Και εδώ πέρα έχουμε το team sharing που μπορώ κυριολεκτικά να δείξω σε όλο τον κόσμο που γουστάει να έχει ένα αντίστοιχο copy pasta της δικής μου ομάδας
εδώ πέρα. Για όποιον θέλει. Μπορείς να το... Και το status ακριβώς. Βλέπεις τα πάντα. Κατάλαβα. Εννοείται ότι θα το βάλω εδώ πέρα. Το αφήνω αυτό για τους τηλεθεατές που θέλουν να κρατήσουν το Team ID σαν copy-paste αργότερα. Οκ, το λέω και σε έναν Ανδρίκο, άμα θες να δοκιμάσεις την ομάδα να μου πεις κάποιο correction που μπορώ να κάνω εδώ πέρα. Good. Λοιπόν... Ωραίο handset αυτό που έχει πάρει. Ναι, είχα βάλει το βασικό, ξέρεις. Ουσιαστικά έχω βάλει σχεδόν το ίδιο που έχω στο Scarlet, αλλά χωρίς τα γελιά και με κάποια αξεσουάρ εκτός. Αλλά ναι. In conclusion, Pokemon... Ναι, νομίζω ότι την πατήσατε όλοι. In conclusion, Pokemon Champions. Ίσως ένα από τα καλύτερα και πιο versatile games τα οποία έχω παίξει αυτόν τον καιρό, ξαναλέω και μία φορά ακόμα. Και προσωπικά κάτι το οποίο θα περίμενα και από την πλευρά του Αντρίκου να το δώσει στο κανάλι με τον καιρό. Είναι ένα παιχνίδι που μπορεί να κάνει το ό,τι θέλετε μέσα. Αυτό έχεις ουσιαστικά ένα κουτάκι και απλά και έχεις και την πλαστελίνη σου. Κάνεις μετά ό,τι θες. Οπότε, αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μας βίντεο. Στα μικρόφωνα για την προηγούμενη ώρα ήταν ο Αντρίκο και ο Ντάνκ στο στούντιό μας. Μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε ένα like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι μας, το κουδουνέ για να βλέπετε πρώτο όλο μας τα νέα βίντεο και hype εννοείται, και να μας ακολουθείτε σε όλα τα social media που φαίνονται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, όπως επίσης και στο gamecorner.gr που είναι το μεγαλύτερο ελληνόφωνο forum που μπορείτε να βρείτε. Link για όλα αυτά κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και καλό λιώσιμο!